να έχω δίπλα μου έναν ελεηνό γέρο που να μου φέρετε σαν να είμαι 10χρονο. Από εδώ και στο εξής θα με φωνάζετε ερυθρόδερμο γίγαντα. Και όποιος δεν με σέβεται θα τιμωρηθεί. Ακούτε? Εγώ σε σέβομαι, Άντρακλα. Όλοι θα με σέβονται σε λίγο. Θα δείτε όλοι σας. Αν δεν με σέβεσαι ως ήρωα, τότε ίσως και να με σεβαστείς ως διάβολο. Έναν διάβολο που θα είναι πολύ σατανικός. Σατανικός? Σατανικός? Σατανικός. Περνάω στην αντίπερα σατανική όχθη. Είπε κανείς σατανικός? Μα το Ποσειδώνα είναι η αιώνια εχθρή του μαλάκα και του κόκκινου Άντρακλα. Ο καρναβαλόφατσας και ο κουράδας. Καλόν ύπνο, παλιόγερε.